Γεια σας, είμαι η Κατερίνα, έχω διαβήτη τύπου 1 και πάμε να μιλήσουμε για το πώς βιώνω την υπογλυκαιμία μου. Την υπογλυκαιμία μου τη βιώνω κάπως έτσι. Δεν περιγράφεται, αλλά θα σας το εξηγήσω όσο μπορώ. Την υπογλυκαιμία μου τις περισσότερες φορές την καταλαβαίνω με μια περίεργη ζαλάδα. Όταν είμαι έξω στην καθημερινή μου βόλτα, μπορώ να νιώσω μια περίεργη ζαλάδα, όχι όπως οι συνηθισμένες, και να καταλάβω κατευθείαν χωρίς να κοιτάξω την αντλία μου ότι έχω υπογλυκαιμία. Αρχίζω να κουράζομαι, να μην νιώθω τα πόδια μου και τα χέρια μου και να βλέπω το περιβάλλον πολύ διαφορετικό. Δηλαδή το βλέπω σαν να φοράω φακούς. Χωρίς να έχω μοιοπία. Με πιάνει τρομερή δίψα, όσο νερό και αν πιω, δεν θα σταματήσει ποτέ η δίψα μου. Οπότε εκείνη τη στιγμή καταλαβαίνω ότι το ζάχαρο μου έχει πέσει αρκετά και θα πρέπει να φάω κάτι γλυκό. Συγκεκριμένα κάτι με υδατάνθρακες. Οι χειρότερες μου υπογλυκαιμίες γίνονται το βράδυ όταν κοιμάμαι. Το καταλαβαίνω κάποιες φορές, ξυπνάω, τρώω το γλυκό μου και πηγαίνω να κοιμηθώ. Όμως αυτή η ζαλάδα γίνεται τόσο πολύ έντονη που όταν κλείνω τα μάτια μου τη νιώθω πάρα πολύ. Τη νιώθω μέσα στο μυαλό μου, σαν να βουλιάζει το κορμί μου. Ακουμπάω το κεφάλι μου στο μαξιλάρι και είναι σαν να πέφτω από σύννεφα. Δεν θα μπορέσω να σας το εξηγήσω έτσι όπως το νιώθω, αλλά προσπαθώ να σας το πω όσο πιο περιγραφικά μπορώ. Μου αρέσει πάρα πολύ που έχω διαβήτη. Μου έχει αλλάξει πάρα πολύ τη ζωή, βεβαίως προς το καλύτερο. Μου έχει ανοίξει πάρα πολλές πόρτες στη ζωή μου. Στην αρχή δεν μου άρεσε, πίστευα ότι είμαι ένα πάρα πολύ διαφορετικό παιδί και ένα παιδί που δεν θα μπορώ να συμμετέχω με τους άλλους. Αλλά στη συνέχεια που έμαθα ότι υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι με το διαβήτη τύπου 1 και ότι υπάρχουν και παιδάκια σαν εμένα, πρέπει να παλέψω, να μαθαίνω καινούργια πράγματα και να προσπαθώ να βιώσω τη ζωή μου μόνη μου. Με έχει κάνει πάρα πολύ χαρούμενη που μπόρεσα να μάθω τόσα πολλά πράγματα, να μπούμε σε τόσες πολλές ομαδικές και να καταλάβω ότι δεν είμαι μόνη σε αυτόν τον κόσμο. Είναι πια μέρος της ζωής μου, το αγαπώ πάρα πολύ και αυτή είμαι. Θέλω το pancake που κρατάει η μαμά. Σταμάτα, μαμά! Μία μου τη βιώνω. Εγώ το λουμπάκο. Εγώ λέω. Φτάνει!